ήρθε σου ήρθε, που με το λόγι να έχεις μαζί μου. Τι θέλεις, λέει, πληροφορίες. Μπράβο, ρε Γιώργο, ώρα που βρήκες για φλιαρίες. Έλα, τι θες να μάθεις. Έλα, πες μου. Αν στον αιώνα η φυλακία υπάρχει ακόμα, και ο Σούτσος προχθές αυτό με ρώτησε. Τι πάθετε εσείς οι πεθαμένοι. Λοιπόν, άκου να ξέρεις. Όπως και τότε, έτσι και τώρα. Η ίδια ρουτίνα σε όλη τη χώρα. Ίδια, Γιώργο μου, ίδια. Ποιο? Ναι, έχει. Δημοκρατίες. Έχει και δικτατορίες, ναι. Και δημοκοπίες, και φασαρίες. Ναι, Γιώργο μου, ναι. Ιδεολόγοι, πατριδολόγοι, εθνικολόγοι. Φεύγει ο ένας, έρχεται ο άλλος, ξέρεις. Κι ο άλλος, Γιώργο μου, ναι, σαν παπαγάλος. Σαν παπαγάλος, ναι. Γι' αυτό σου λέω, Γιώργο μου, όπως και τότε και τώρα. Η ίδια ρουτίνα σε όλη τη χώρα. Τα πια, τα κάρα, ναι, φύγαν τα κάρα τα πουλάκια. Ήρθαν καινούργια, με δυο ποδάρια. Γι' αυτό σου λέω, Γιώργο, τίποτα δεν έχει αλλάξει. Από υγεία, είμαστε εντάξει, καλά είμαστε από υγεία. Ναι, αλλά και αυτό σου λέω. Όπως και τότε, τα ίδια και τώρα. Η ίδια ρουτίνα σε όλη τη χώρα. Η ίδια, ναι. Ναι, έχει νοσοκομεία και χειροκομεία. Ναι, και τρελοκομεία έχει. Τα πια, δεν το θυμήθηκες, ρε Γιώργο. Ναι, έχουμε ξαφνιτσίδες. Και κουλουτσίδες, ναι. Και απατεώνες, και κρυματώνες. Ναι, βέβαια, και κρυματώνες. Και απατεώνες, και ρακοσυλλέκτες, και αεριτζίδες. Ναι, Γιώργο, ο ένας πάει, ο άλλος γυρνάει. Άλλος τα πίνει, άλλος μετάει. Ναι. Σήμερα κι αύριο βρέχει ξεβρέχει. Αυτή η χώρα απ' όλα έχει. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι Θεέ μου. Πίνω αμέλιος και το καφέ μου. Γι' αυτό σου λέω τότε και τώρα. Ίδια ρουτίνα σ' όλη τη χώρα. Ίδια τότε, ίδια. Ναι, βέβαια, τα καφενεία και οι πιταρίες, αυτά αλλάξαν τότε. Με πιτσαρίες. Να δεις καρέκλα, να δεις καμνάκι, Γιώργο μου, από εδώ από την Αθήνα μέχρι τη Θράκη. Ναι. Να δεις αρίδες αμολυμένες. Δεν σ' ακούω, Γιώργο, πιο δυνατά. Ή οι εφημερίδες, καπηλωμένες, ναι. Και αυτό σου λέω, τίποτα δεν έχει αλλάξει. Από υγεία είμαστε εντάξει, σου είπα και προηγουμένως. Το ποιο? Ρε Γιώργο, θα σου πω τώρα, λοιπόν, άκουμε. Θυμάσαι που η σπέσιλιά του κουβα μέχρι τη μέση. Λοιπόν, Γιώργο, σε τιμήσει. Οι δήμαρχοί μας δεν την εκλείσαν. Βέβαια. Γιώργο, άκουσε την άλλη φορά, πέρναγε ο Μίτσος. Και έτσι που δουλέψανε, έδειξε μέσα και τον τηλέψανε. Ναι, γι' αυτό σου λέω, Γιώργο. Όπως και τότε, έτσι και τώρα. Ίδια ρουτίνα. Ίδια Τζόρτζι, ίδια. Ναι, να σου πω δύο λόγια από ένα ποίημά σου. Η πρωτομή σου, πέτρα δύο τρίχες. Και προς τιμή σου, γένια και τρίχες. Ναι. Ούτε λοθείο, πηγάδιστο. Έλα με τώρα. Τι θες με τώρα. Πώς είναι δυνατόν να αλλάξει μέσα σε έναν αιώνα. Λοιπόν, έλα. Άσε το σου λέω, Γιώργο, άστα θα ρίξω ένα κλαίω. Λοιπόν, άντε Γιώργο, good night. Good night, Γιώργο. Σήμερα κι αύριο, βρέξει ξεβρέξει. Αυτή η χώρα απ' όλα έχει. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι Θεέ μου. Πίνω αμέλιος και το καφέ μου. Τίποτα, Γιώργο μου, δεν έχει αλλάξει. Από υγεία είμαστε εντάξει. Γι' αυτό σου λέω τότε και τώρα. Ίδια ρουτίνα σ' όλη τη χώρα.